Τι συμβαίνει, φίλοι μου? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο Σεληνιακό Μαντίο για να δούμε τι συμβαίνει με εκείνο τον πρώην, με τον οποίο ακόμα υπάρχουν ανοιχτά αρχεία, ανοιχτές υποθέσεις, ανοιχτές εκκρεμότητες. Τι συμβαίνει με εκείνο τον πρώην ή την πρώην? Για να δούμε, φίλοι μου. Θέλουμε να μάθουμε για αυτόν και για αυτήν. Queen of Wands, η βασίλισσα των πεντάκρινων. Και η γάτα μου είναι περίεργη αυτή τη στιγμή. Τέσσερα πεντάκτηνα ανάποδα. Εφτά των σπαθιών, μάλιστα, επιτέλους. Από ό,τι φαίνεται δεν μπορεί πλέον να κρύβεται και να παίζει παιχνίδια. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω ότι αυτός ο πρώην ή η πρώην συνήθιζε να παίζει πάρα πολλά παιχνίδια. Και The Chariot. Όπως καταλαβαίνετε, φίλοι μου, εδώ θα κάνουμε λίγο gossip today σήμερα. Και ακούστε τα νέα, λοιπόν, με την πρώτη κάρτα που είναι η βασίλισσα των πεντάκτηνων, φίλοι μου, η ενέργειά σας, εδώ, εσείς έχετε, φίλοι, ξαναβρει τη λάμψη, την αυτοπεποίθηση και τη σεξουαλικότητά σας. Είστε ανεξάρτητοι, ελκυστικοί και δεν κάθεστε να σκάσετε πλέον για κανέναν πρώην. Και το κουτσομπολιό εδώ είναι ότι ο πρώην ή η πρώην σας, σας βλέπει έτσι, αυτή είναι η κάρτα για το πώς σας βλέπει και αυτό τον έχει τρελάνει. Η ενέργεια της βασίλισσας των ράβδων, φίλοι μου, είναι που πυροδοτεί όλα τα παραπάνω στον πρώην σας. Έχει τρελαθεί και έχει σκάσει από τη ζήλια του. Με το 4 των πεντάκτηνων ανάποδα, εδώ, φίλοι μου, βλέπουμε στην ορθή θέση το 4 των δίσκων είναι η περιχαράκωση, το κρατάω τα κεκτημένα μου με νύχια και με δόντια. Όπως βλέπετε, λέει εδώ earthly power, δηλαδή δύναμη, γήινη δύναμη. Ανάποδα, εδώ βλέπουμε ότι το κάστρο του έχει γκρεμιστεί. Το κουτσομπολιό, φίλοι μου, εδώ είναι ότι ο πρώην έχει χάσει τη γη κάτω από τα πόδια του. Ναι, καλά ακούσατε, έχει χάσει τη γη κάτω από τα πόδια του. Ό,τι προσπαθούσε να κρατήσει κρυφό ή σταθερό οικονομικά, οικονομικά, άλλη σχέση, ή τον έλεγχο που νόμιζε ότι είχε πάνω σας, ακούστε, νόμιζε ότι είχε τον έλεγχο, έχει αρχίσει και καταραίει. Δεν μπορεί πλέον να κρατήσει τις ισορροπίες. Η ασφάλεια που είχε και που ένιωθε με το να νομίζει ότι είναι συνέχεια από πάνω έχει πάει περίπατο, φίλοι μου. Και όπως σας είπα πριν, δεν μπορεί πλέον. Δεν μπορεί, εδώ είναι το plot twist. Ακούστε εδώ πέρα. Είναι η κάρτα, εδώ κανονικά, ορθή είναι η κάρτα του κλέφτη, της πονηριάς και της στρατηγικής πίσω από την πλάτη των άλλων. Όταν εδώ γυρίζει ανάποδα, σημαίνει ότι ακριβώς αυτό που μου βγήκε και στο προηγούμενο βίντεο. Τι σας είπα, οι μάσκες πέφτουν. Η μάσκα του πρώην έχει πέσει. Όποιο παιχνίδι και αν έπαιζε ο πρώην, φίλοι μου, όσα ψέματα και αν είπε, έχουν αποκαλυφθεί ή τώρα θα αποκαλυφθούν. Εντάξει. Είτε μαθαίνετε την αλήθεια για τις πονηριές του, είτε ο ίδιος πιάστηκε στα πράσα κάπου αλλού. Δηλαδή τον έχουν ανακαλύψει κι άλλοι ενδεχομένως, όχι μόνο εσείς. Η συνειδητότητά του έχει βαριά πλέον τις τύψεις ή το φόβο της αποκάλυψης. Δεν μπορεί να κρυφτεί άλλο για όσα έχει κάνει. You know better. Αλλά νομίζω ότι τα έχουμε δει και σε προηγούμενα βίντεο όλα αυτά. Με το The Chariot, το άρμα εδώ πέρα, παιδιά, έχει το γέλιο. Γιατί το άρμα είναι μια κάρτα που φέρνει ορμή, αλλαγή κατεύθυνσης και θρίαμβο, αλλά μέσα από την κίνηση. Ποιο είναι το κουτσομπολιό εδώ? Τι μαθαίνουμε δηλαδή, να το πούμε έτσι, δεν είναι ακριβώς το κουτσομπολιό, ok. Λοιπόν, ο πρώην φεύγει τρέχοντας. Μετά την απώλεια ελέγχου, το 4 των δίσκων ανάποδα, τον 7 των σπαθιών ανάποδα, ο πρώην αναγκάζεται να πάρει μια απόφαση και να κινηθεί γρήγορα για να σώσει ό,τι σώζεται. Είναι σαν να λέμε φεύγει τρέχοντας, μπορεί να αλλάζει περιβάλλον ή να τρέχει να μαζέψει τα σημάζευτα ή απλώς η ζωή του να σπρώχνει βία μπροστά. Δεν υπάρχει πια στασιμότητα. Όπου φύγει, φύγει, φίλοι μου. Οπότε, να σας πω κάτι, μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα. Σας είπα κάποια πράγματα, αλλά θα σας πω κάτι. Όπως βλέπω τις κάρτες, τα πράγματα δεν πάνε καλά, δεν πάνε καθόλου καλά για αυτούς. Για σας πάνε τέλεια.
Ναι, για δείτε. Καταλάβατε. Εσείς είστε γεμάτοι φωτιά και γοητεία. Πιθανόν ο πρώην να ήθελε να σας παγώσει με κάποιο τρόπο, έτσι. Και ο πρώην χάνει τον έλεγχο και φεύγει τρέχοντας για να σωθεί. Εντάξει, δηλαδή είναι μια απότομη κίνηση αυτή. Έχει αποκαλυφθεί και προσπαθεί να ξεφύγει, να σωθεί, να σώσει ό,τι σώζεται. Εντάξει, προσπαθεί να κερδίσει δηλαδή. Ναι, έχουν συμβεί όλα αυτά και προσπαθεί με τον τρόπο του να κερδίσει τις εντυπώσεις. Καταλάβατε. Για να δούμε τώρα το τι νιώθει. Πάρω διάφορες κάρτες. Σίγουρα το άτομο έχει πολλή δουλειά να κάνει με το θέμα, δεν είναι υγιή το άτομο για το οποίο εδώ μου πέφτει. Έχει θέματα υγείας ή τοξικότητας, τα οποία δεν θέλει, αποφεύγει όπως βλέπετε, δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει ή δεν θέλει να τα αντιμετωπίσει. Έχει κόμπλεξ επίσης, νιώθει ότι δεν αξίζει αγάπη και φροντίδα. Είναι κομπλεξικό το άτομο, δηλαδή έχει πράγματα που δεν έχει λύσει με τον εαυτό του. Και έχει και, όπως βλέπω εδώ, self-destructive patterns, δηλαδή έχει αυτοκαταστροφικές τάσεις επίσης. Αυτά είναι η ψυχολογική κατάσταση. Εδώ είναι τι συμβαίνει βλέποντας την κατάσταση. Εδώ είναι η ψυχολογική κατάσταση, η οποία είναι χάλια. Προσπαθεί να δείξει καλά, αλλά δεν είναι. Έχει θέματα ο πρώην σας ή η πρώην σας που δεν έχει λύσει και από ό,τι φαίνεται δεν είναι διαθέσιμος, δεν διατίθεται να τα λύσει κιόλας. Από αστρολογικής πλευράς βλέπω ιχθύς σε εξορία. Θα σας πω τι σημαίνει αυτό. Μάλλον ιχθύς και ο ήλιος στους ιχθύς σε εξορία. Το οποίο μας δείχνει ένα άτομο το οποίο είναι και λίγο αποφευτικό, έτσι. Αποφεύγει ευθύνες, αποφεύγει ακόμα και τον ίδιο του τον εαυτό. Αφροδίτη στον επικίνδυνη θέση εδώ, στον Σκορπιό, σε εξορία. Και ο Ουρανός. Για να τα μαζέψουμε όλα. Και φίλοι μου, ενώνοντας όλες τις κάρτες μαζί, εδώ, το ψυχολογικό προφίλ είναι, πριν είπα στους ιχθύς, είναι στον υδροχό ο ήλιος σε εξορία. Λοιπόν, ο ήλιος, φίλοι μου, αντιπροσωπεύει το εγώ, τη ζωτικότητα και την ταυτότητα. Σε εξορία στον υδροχό, το άτομο νιώθει αποκομμένο, παγωμένο, σαν εξωγήινος ανάμεσα στους άλλους. Δεν έχει εσωτερικό κέντρο. Σε σχέση με το unhealthiness εδώ που μας λέει, αυτή η αποσύνδεση από τον ίδιο του τον εαυτό δημιουργεί μια βαθιά τοξικότητα ή ανθυγιεινή ψυχολογική και ίσως και σωματική κατάσταση. Νιώθει συναισθηματικά στερημένος και ανίκανος να βρει χαρά ή ζεστασιά. Αφροδίτη σε εξορία στο Σκορπιό. Τι σημαίνει αυτό, μας έχει ξαναβγεί εδώ. Είναι έντονη η ενέργεια. Η Αφροδίτη στο Σκορπιό είναι η ενέργεια των άκρων, της ζήλιας, των παιχνιδιών εξουσίας. Μήπως αυτός ο πρώην έπαιζε παιχνίδια εξουσίας, τύπου όλα ή τίποτα. Όταν είναι σε εξορία και συνδυάζεται με αυτή την κάρτα, βγάζει ένα τεράστιο τραύμα αξίας. Ο πρώην κατά βάθος πιστεύει ότι είναι κατεστραμμένος ο πρώην σας, φίλοι μου, και ότι δεν του αξίζει να αγαπηθεί. Επειδή φοβάται την απόρριψη και την τροτότητα, προτιμά να σαμποτάρει τις σχέσεις του. Βιώνει ένα εσωτερικό πόλεμο, σαν το λύκο που ουρλιάζει στο φεγγάρι. Βλέπετε την κάρτα. Επειδή διψάει για σύνδεση, αλλά την ίδια τη στιγμή τη συχαίνεται ή τη φοβάται. Απίστευτο. Αυτό είναι το ψυχολογικό προφίλ εδώ. Γι' αυτό βλέπουμε το λύκο που ουρλιάζει και ότι ναι μεν τη θέλει τη σύνδεση, αλλά έχει πρόβλημα ψυχολογικό. Έτσι, δηλαδή αυτό, θέλω να πω, αυτά είναι unresolved issues που λέμε, δηλαδή έχει προβλήματα που δεν έχουν λυθεί το άτομο αυτό, με αποτέλεσμα να σαμποτάρει τις σχέσεις του. Εντάξει. Γιατί την ίδια στιγμή που διψάει για τη σύνδεση, την ίδια τη στιγμή τη συχαίνεται ή τη φοβάται. Δηλαδή, τη σαμποτάρει κιόλας. Και έχουμε τον ουρανό και τα μοτίβα, τα αυτοκαταστροφικά μοτίβα. Ο ουρανός, φίλοι, είναι η κάρτα της απότομης αφύπνισης, της επανάστασης, της ανατροπής. Όταν είναι ανάποδα, δείχνει έναν άνθρωπο που αρνείται να αλλάξει ή που επαναστατεί με λάθος τρόπους. Τώρα,
η σύνδεση με τα αυτοκαταστροφικά μοτίβα, αντί ο πρώην να κάνει μια υγιή επανάσταση και να ξεκόψει από το παρελθόν ή από οτιδήποτε, ρε παιδί μου, από κύκλους αυτοκαταστροφής, να το πω καλύτερα, κάνει, γιατί είπαμε εδώ και την αυτοκαταστροφή, κάνει χαοτικές κινήσεις, οι οποίες πληγώνουν τον ίδιο, αλλά πληγώνουν και τους γύρω του. Καταλάβατε ποιο είναι το πρόβλημα. Και δεν φαίνεται κιόλας να έχει κάποια μορφή ενσυναίσθησης πάνω σε αυτό. Είναι το κλασικό. Πονάω και καταστρέφω τα πάντα γύρω μου πριν με καταστρέψουν. Γιατί έχει αυτή τη φοβία ότι οι άλλοι θέλουν να τον καταστρέψουν. Οπότε προτιμά να το κάνει αυτός πρώτος, ας πούμε. Καταλάβατε τώρα. Κοιτάξτε τώρα, αν τα ενώσουμε όλα αυτά, γιατί ο πρώην χάνει τον έλεγχο με τα 4 των πεντάκτηνων ανάποδα. Και γιατί βγαίνουν οι πονηριές του, είναι το κλασικό χαρτί της πονηριάς αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, επειδή το άτομο αυτό είναι σε πλήρη εσωτερικό πόλεμο. Νιώθει ανεπαρκής, θα βάλουμε πίσω, νιώθει ανεπαρκής το άτομο αυτό, σας το λέω 100% αυτό. Νιώθει ανεπαρκής, πιστεύει ότι δεν αξίζει να αγαπηθεί, Αφροδίτη σε εξορία. Εντάξει, και αντί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα, να πάει να συζητήσει κάπου, να ζητήσει θεραπεία, ενεργοποιεί αυτοκαταστροφικά μοτίβα. Βλέπετε. Η φυγή του με το άρμα δεν είναι μια θριαμβευτική επέλαση, αλλά μια προσπάθεια να ξεφύγει από την ίδια του την τοξικότητα. Βλέπε unhealthiness, δηλαδή δεν έχει υγιή συμπεριφορά δηλαδή. Την ώρα που εσείς φίλοι μου λάμπετε ως βασίλισσα των ράβδων και τον κοιτάζετε από μακριά. Εντάξει. Οπότε βλέπετε ότι η απομάκρυνση του πρώην δεν έχει να κάνει με τη δική σας αξία, έχει να κάνει με τα δικά του ψυχολογικά και την ανικανότητα ακόμα και να θεραπεύσει τα θέματα του και να αναζητήσει βοήθεια. Φίλοι, δεν ξέρω, μάλλον δεν το περιμένατε όλο αυτό, έτσι. Κι όμως. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε καλά. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.